Θα χρησιμοποιήσουμε κάθε αθέμητο μέσο. Πρέπει να δράσουμε ακαριαία και ανελέητα. Καταλάβατε? Δεν θα ανεχθώ καμιά άλλη αποτυχία. Έχουμε πουλήσει ελάχιστα οικογενειακά προγράμματα. Βρείτε τώρα τη λύση. Άχρηστοι, κουνηθείτε. Είσαι ο Γεωργίου. Μάλιστα. Ας τα ορίστε και πες μου, είσαι ο Γεωργίου του Δημητρίου και της Εμπουλίας. Μάλιστα. Άκουσέ με λοιπόν προσεκτικά, γιατί δεν θα τα ξαναπώ. Και πίστεψέ με, δεν θέλεις να με δεις να νευριάζω. Ξέρω τα πάντα για σένα και την οικογένειά σου. 1,75 ύψος, βάρος που μεταβάλλεται και έχεις μια γατούλα, τη Μιμίκα. Έχεις έναν αδερφό που το λένε για κουμί και πήγε πρόσφατα στην Καζαπλάκα να κάνει επέμβαση αλλαγής φύλου. Να γίνει Ζακλίν, η πρώτη drag queen στα καταγόγια της Βαρκελόνης. Έχεις και θα τον χαίρεσαι τον Μπατζανάκη που δουλεύει σε εργοστάσιο κομπόστα στη Μανολάδα. Αλλά το αφεντικό του δεν γνωρίζει ότι τις μισές κομπόστες τις έχει καταναλώσει αυτός. Και βλέπω και μια χαριτωμένη γειτόνισσα έχεις, τη Φρόσο, που καιρό τώρα προσπαθείς να την κάνεις δικιά σου, αλλά δεν σου κάθεται. Και ένα γείτονα του Μανώλη προσπαθεί καιρό να σου τα ρίξει, αλλά δεν του κάθεσαι εσύ. Λοιπόν, Γεωργίου, άκουσέ με καλά. Αν θέλεις να ξαναδείς Μιμίκα, Ζακλίν, Φρόσο, Μπατζανάκη, Μανώλη. Καλά, το Μανώλη χέστον. Θα μου πεις γρήγορα και ξεκάθαρα. Πώς κάνετε τόσα οικογενειακά συμβόλαια? Τι τους δίνετε και έρχονται σε εσάς? Αυτό δεν είναι μαγαζί. Αυτός είναι Σύλλογος Πολυτέχνων Ελλάδας. Πώς να το κάνουμε? Δεν μπορούν όλοι να πουλάνε? Γιατί μόνο αν έχεις τα οικονομικότερα οικογενειακά προγράμματα έχεις και πωλήσεις. Και εμείς στα καταστήματα Vodafone τα έχουμε και τα δύο.